Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Εκπαιδευτικά Νέα. Να δούμε τις κυριότερες ειδήσεις από το χώρο της εκπαίδευσης για αυτή την εβδομάδα. Το Υπουργείο Παιδείας, Έρευνας και Δεσκευμάτων αποφάσισε τη διεξαγωγή επαναληπτικών πανελλαδικών εξετάσεων το Σεπτέμβριο για όσους υποψηφίους δεν μπορέσουν να συμμετάσχουν στις πανελλαδικές εξετάσεις του Ιουνίου λόγω σοβαρού προβλήματος υγείας, αφού εξέτασε όλες τις παιδαγωγικές, κοινωνικές και νομικές παραμέτρους του σύνθετου προβλήματος της καθιέρωσης επαναληπτικών εξετάσεων στο νέο σύστημα εισαγωγής στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Οι λεπτομέρειες των πανελλαδικών θα ανακοινωθούν αφού πρώτα ξεκαθαριστούν ζητήματα νομικής φύσης που βρίσκονται ακόμη υπό εξέταση από τις υπηρεσίες του Υπουργείου. Σημειώνεται ότι η ανακοίνωση των αποτελεσμάτων των πανελλαδικών εξετάσεων του Ιουνίου θα γίνει κανονικά, χωρίς να επηρεαστεί από τη διαδικασία των επαναληπτικών εξετάσεων. Σχολεία και ΑΕΗ της Φλόρινας επισκέφθηκε ο Υπουργός Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων Κώστας Γαβρόγλου. Αρχικά επισκέφθηκε το Γυμνάσιο Αμιντέου, όπου συνομίλησε με τους μαθητές και τις μαθήτριες του σχολείου. Απαντώντας σε σχετική ερώτηση μαθητείου, ο Υπουργός δήλωσε ότι το εκπαιδευτικό σύστημα στην Ελλάδα είναι καταπιεστικό, αλλά ταυτόχρονα διαβεβαίωσε τους μαθητές ότι θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του για να το αλλάξει προς το καλύτερο. Το πρόγραμμα σύντησης όλων των μαθητών των δημοτικών σχολείων επεκτείνεται σε 8 δήμους του νομού Θεσσαλονίκης. Πρόκειται για τους δήμους Αμπελοκήπων, Μενεμένης, Βόλβης, Δέλτα, Κορδελιού, Ευόσμου, Νεάπολης, Σικεών, Παύλου Μελά, Λαγκαδά και Χαλκιδόνας. Το πρόγραμμα σύντησης, που εφαρμόζεται σε συνεργασία με το Υπουργείο Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, έχει στόχο την κάλυψη των διατροφικών αναγκών των μαθητών στο πλαίσιο της υγιεινής μεσογειακής διατροφής, ώστε να επιτευχθούν η μείωση των κοινωνικών ανισοτήτων και του κοινωνικού αποκλεισμού, καθώς και η βελτίωση των παιδαγωγικών και γνωστικών αποτελεσμάτων της παρεχόμενης εκπαίδευσης. Το πρόγραμμα εφαρμόζεται ήδη από πέρσι στα σχολεία των Δήμων, Περάματος, Αττικής, Θηκαίων και Καβάλας. Με ιδιαίτερα μεγάλη επιτυχία ολοκληρώθηκε η αποστολή του ΤΕΙ Αθήνα σε Πανεπιστήμια της Κίνας στο πλαίσιο της διεθνούς κινητικότητας του Erasmus Plus. Η επταμελής αντιπροσωπεία υπό την ηγεσία του Προέδρου του Ιδρύματος, κ. Μιχάλη Πρατάκου, επισκέφθηκε Πανεπιστήμιο της Κίνας, όπου έγινε δεχτή από τον Πρίτανη του Ιδρύματος και συζήτησε σε θέματα συνεργασίας στους τομείς διοίκησης και οικονομίας, εφαρμοσμένων και καλών τεχνών και ιδίως τουρισμού και της φιλοξενίας. Ειδικά στο τελευταίο τομέα, συμφωνήθηκε η δημιουργία προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών στην αγγλική γλώσσα για Κινέζους φοιτητές στην Αθήνα. Επιπροσθέτως, στον ίδιο τομέα, συμφωνήθηκε η από κοινού ανάθεση εκπώνησης διδακτορικών διατριβών για Κινέζους και Έλληνες φοιτητές με επιβλέποντες από την Κίνα και την Ελλάδα με έναρξη υλοποίησης του Σεπτέμβριο του 2017. Ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του Πρώτου Λυκείου Δράμας σε συνεργασία με τη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης και το Δήμο Δράμας διαμέσου του Υπευθύνου Σχολικών Δραστηριοτήτων της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Δράμας θα υλοποιήσει διημερίδα με θέμα διαχείριση άγχους εξετάσεων που θα πραγματοποιηθεί στο Δημοτικό 2 Δράμας τη Δευτέρα 27 και την Τρίτη 28 Μαρτίου 2017 στις 6 μετά μεσημβρίαν. Το σεμινάριο απευθύνεται σε εκπαιδευτικούς της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, γονείς, κηδεμόνες, μαθητές και μαθήτριες του Λυκείου. Στόχος του σεμιναρίου είναι η σωστή διαχείριση και αντιμετώπιση του άγχους των πανελληνίων εξετάσεων από τους εκπαιδευτικούς, γονείς και μαθητές του Λυκείου. Ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του Πρώτου Λυκείου Δράμας σε συνεργασία με τη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης και το Δήμο Δράμας διαμέσου του Υπεύθυνου Σχολικών Δραστηριοτήτων της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης θα υλοποιήσει διημερίδα με θέμα διαχείριση άγχους εξετάσεων που θα πραγματοποιηθεί στο Δημοτικό 2 Δράμας τη Δευτέρα 27 και την Τρίτη 28 Μαρτίου στις 6 μετά μεσημβρίαν. Το σεμινάριο απευθύνεται σε εκπαιδευτικούς της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, γονείς, κηδεμόνες, μαθητές και μαθήτριες του Λυκείου. Στόχος του σεμιναρίου είναι η σωστή διαχείριση και αντιμετώπιση του άγχους των πανελλήνιων εξετάσεων από τους εκπαιδευτικούς, γονείς και μαθητές του Λυκείου. Σε μαθητές, γονείς και εκπαιδευτικούς απευθύνεται η διημερίδα για τη διαχείριση του άγχους των εξετάσεων που θα πραγματοποιηθεί στις 27 και 28 Μαρτίου στο Δημοτικό Οδείο της Δράμας. Ανάμεσα στα θέματα που θα εξεταστούν είναι το ταξίδι ενός γραπτού, η επικοινωνία με τους γονείς, στρατηγικές για εκπαιδευτικούς, το στρες των εκπαιδευτικών και τρόποι αντιμετώπισής του, όπως η εφηβεία, άγχος επίδοσης και γονικό στρες και βοηθώντας τα παιδιά μας να επιλέξουν το αύριο. Η ενδιαφέρουσα διημερίδα καλεί όλους να συμμετέχουν έτσι ώστε να αποκομίσουν πολύτιμη εμπειρία και γνώση για να αντιμετωπίσουν άλλη μια φορά τις πανελλαδικές εξετάσεις. Βασικά η αγωνία που έχουμε ως γονείς για το πώς θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας να μην έχουν άγχος εξετάσεις, να μπορούν ελεύθερα να επιλέξουν το μέλλον τους και να πλησιάσουν στις εξετάσεις, να δώσουν τον καλύτερο σε αυτό χωρίς άγχος, χωρίς στρες. Αυτή η ανάγκη μας οδήγησε στο να δραστηριοποιηθούμε, να κινηθούμε
και να οργανώσουμε αυτή τη διημερίδα σε συνεργασία με τη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Δράμας και το Δήμο Δράμας, με κύριο θέμα τη διαχείριση του άγχους των εξετάσεων. Mm-hmm. Σαν γονείς γνωρίζετε πολύ καλά πόσο επιβαρύνει αυτό, αλλά και ως εκπαιδευτική, ακόμη και την πορεία ή την εξέλιξη των πραγμάτων στις πανελλαδικές εξετάσεις, ιδιαίτερα για τους μαθητές, έτσι, τους υποψηφίους. Ναι, συγκεκριμένα είμαι και εκπαιδευτικός, οπότε αυτό το βιώνω και μέσα στο σχολείο, επειδή είμαι από τους καθηγητές που κάνουν πανελλαδικά μαθήματα, αλλά το βιώνουμε και στα σπίτια μας. Πολλοί γονείς βρίσκονται αντιμέτωποι στην πορεία του σχολικού έτους, όταν έχουν τα παιδιά στη γάμα τάξη, με το άγχος, με το στρες. Δεν έχουμε όλη τις γνώσεις για να το πώς θα αντιμετωπίσουμε, και η ανάγκη αυτή είναι βασικά που μας οδήγησε να κάνουμε αυτή τη διημερίδα. Οι εισηγητές στο τέλος της εκδήλωσης θα αφιερώσουν πάρα πολύ χρόνο στο να δεχτούν την κάθε προσωπική ερώτηση του γονιού, του μαθητή που θα συμμετέχει στην εκδήλωση, να λύσουμε τις απορίες και πιστεύω να βγούμε όλοι κερδισμένοι. Και ευχόμαστε αυτό να γίνει σαν θεσμός, να διατηρηθεί και τις επόμενες χρονιές. Mm-hmm. Πολύ σωστά επισημάνετε ότι το άγχος πρέπει να το διαχειριστούν και το στρες επίσης, και οι υποψήφοι αλλά και οι γονείς, γιατί ο ένας στηρίζει και βοηθάει τον άλλον. Ναι, τα παιδιά με το που θα φτάσουν στην τρίτη ηλικίου δέχονται πολλές πιέσεις και από το εσωτερικό και από το εξωτερικό περιβάλλον. Έχουν πιέσεις από το σχολείο, τον σχολικό ανταγωνισμό, τη βαθμοθυρία, τις ψηλές βάσεις, το αν θα περάσουν στις πανελλαδικές εξετάσεις. Έχουν την πίεση από την οικογένεια, από τους ίδιους τους γονείς που έχουν υψηλές προσδοκίες από τα παιδιά τους. Όμως είναι και η κατάσταση που βιώνουμε τα τελευταία χρόνια και επηρεάζει όλους. Επηρεάζει πάρα πολύ σημαντικά το άγχος, αυξάνει άγχος, προσθέτει άγχος στους μαθητές. Αυτό το αντιλαμβανόμαστε εμείς, γιατί εκφράζεται με ψυχολογικά και σωματικά συμπτώματα στα παιδιά μας, και θα πρέπει να δραστηριοποιηθούμε, να δούμε με ποιον τρόπο μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Η εκδήλωση θα ξεκινήσει τη Δευτέρα 27 Μαρτίου και θα συνεχιστεί την Τρίτη 28 Μαρτίου, διημερίδα, στο Δημοτικό 2 μετά τις 6 το απόγευμα. Την πρώτη μέρα θα έχουμε τρεις συζητητές, τον κύριο Δημήτρη Μακράκη, σχολικό σύμβουλο της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, με θέμα το ταξίδι ενός γραπτού. Θα ακολουθήσουν σχολικοί σύμβουλοι η κυρία Κατερίνα Σαραφίδου με θέμα επικοινωνία με τους γονείς, στρατηγικές για εκπαιδευτικούς, και ο κύριος Ξάνθος Ξανθόπουλος με το στρες των εκπαιδευτικών και οι τρόποι αντιμετώπισης του. Την δεύτερη μέρα, την Τρίτη 28 του μηνός, θα είναι κοντά μας ο παιδοψυχίατρος και διευθυντής παιδοψυχιατρικής κλινικής του Ιπποκρατίου Νοσοκομείου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Βάιος Νταφούλης, και ο κύριος Αριστίδης Μωυσιάδης, κλινικός ψυχολόγος και αντιδήμαρχος Δράμας, με μεγάλη εμπειρία από τις επαφές που έχει στα σχολεία της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας για το θέμα του άγχους των εξετάσεων. Και ο κύριος Νταφούλης θα μιλήσει για την εφηβεία, άγχος, επίδοση και γονικό στρες. Και ο κύριος Μωυσιάδης, βοηθώντας τα παιδιά μας να επιλέξουν το αύριο. Είναι πραγματικά μια ενδιαφέρουσα, όπως είπατε, ημερίδα. Διημερίδα είναι ουσιαστικά, τη Δευτέρα 27 και την Τρίτη 28 Μαρτίου. Και επίκαιρη, δεδομένου ότι είμαστε πλέον σε τροχιά εξετάσεων. Αυτό που πρέπει να πω είναι ότι πέρα από την αξία της ως μια ημερίδα η οποία αφορά τους γονείς, τους κηδεμόνες, τους μαθητές, τους εκπαιδευτικούς, και σε ένα ιδιαίτερα σημαντικό και επίκαιρο ζήτημα, θεωρώ ότι έχει και μια ιδιαίτερη αξία συμβολική, με την έννοια ότι διοργανώνεται από το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του πρώτου Γενικού Λυκείου της Δράμας. Συμμετέχει η εκπαίδευση, η δευτεροβάθμια, η διεύθυνση, το σχολείο, συμμετέχουν σχολικοί σύμβουλοι, συμμετέχει η τοπική κοινωνία, ειδικοί επιστήμονες, και νομίζω ότι όλο αυτό καταδεικνύει ουσιαστικά, γι' αυτό είπα και συμβολική σημασία, την ολιστική αντιμετώπιση που πρέπει να έχει ένα τέτοιο θέμα, να έχει μια συνέχεια και να εμπλέκονται πολλοί φορείς, έτσι ώστε να έχουμε σημαντικά και μόνιμα αποτελέσματα. Το Europe Direct Κομωτινή, σε συνεργασία με την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, διοργάνωσε περιφερειακή συνάντηση νέων στην Κομωτινή με τίτλο «Οι νέοι στο βήμα, προβληματιζόμαστε, συζητούμε, προτείνουμε για τη δική μας Ευρώπη». Το Σάββατο 17 Μαρτίου 2017. Ο διάλογος πραγματοποιήθηκε μέσα από τέσσερις ομάδες εργασίας με θεματικές σχετικά με την εκπαίδευση και κατάρτιση, την κινητικότητα των νέων, τα καθήκοντα του ενεργού πολίτη, την ανεργία των νέων και τις δεξιότητες του 21ου αιώνα και την ελληνική επιχειρηματικότητα και καινοτομία. Στην εκδήλωση συμμετείχαν νέοι από 15 έως 30 ετών από όλη την περιφέρεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που είσαστε εδώ. Να δώσω το λόγο στον κύριο Τσαλικίδη, είναι αντιπεριφερειάρχης της Περιφερειακής Ενότητας Ροδόπης. Ευχαριστώ πολύ, Λίγο. Επιτρέψτε μου που δεν είμαι εγώ κύριος, απλά θα πω έτσι δύο-τρία λόγια γνωριμίας. Να πω ότι καταρχάς, ας μου επιτραπεί η έκφραση ότι διανύουμε μια ιδιαίτερα έντονα και πολύπλοκη περίοδο
μια περίοδο που, ας μου επιτρέπει επίσης η έκφραση, να πω ότι παραδειγματικά θα χρησιμοποιήσω την έκφραση ή το παράδειγμα, ας το πούμε έτσι, ότι η οικονομική κρίση και η παγκοσμιοποιημένη οικονομία στην οποία διανύουμε έχει καθορίσει, έχει στιγματίσει κοινωνικά, πολιτικά, οικονομικά, προσωπικά πολλές φορές, αφαίρεται τη ζωή όλων μας. Σε αυτή την κατάσταση που έχει επέλθει και η χώρα μας και η Ευρωπαϊκή Ένωση, προφανώς δεν μπορούμε να μείνουμε παθητικοί. Δεν μπορούμε να κάτσουμε με σταυρωμένα τα χέρια και σίγουρα θα πρέπει, ξεκινώντας από τους νέους, να ενεργοποιηθούμε, να κάνουμε διαβουλεύσεις μεταξύ μας, να αφυπνίσουμε τις συνειδήσεις μας και να ξεκινήσουμε μια προσπάθεια κυρίως από τους νέους. Επαναλαμβάνομαι και λέω νέους και νέους και νέους, γιατί πιστεύω ότι χωρίς τους νέους δεν μπορεί να υπάρχει ελπίδα και κανένας άλλος συνδυασμός δεν μπορεί να αποφέρει αποτελέσματα σε τέτοιο βαθμό στο οποίο θα επιθυμούσαμε, λόγω και της κατάστασης που έχουμε επέλθει, να βγούμε εύκολα και, ας το πούμε έτσι, να κάνουμε το άλμα. Οι δυνατότητες πιστεύω ότι υπάρχουν. Αυτό που απομένει, όπως έλεγε και ο Γκέτε, είναι να αρχίσουμε με αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε ή, αν θέλετε, ονειρευόμαστε πως θα θέλαμε να κάνουμε. Η τόλμη, πιστεύω, η τόλμη σε συνδυασμό, η τόλμη πάντοτε φέρνει τη μαγεία, την ευφυΐα. Σήμερα, από ό,τι έχω καταλάβει, θα γίνει μια τυπική διαδικασία ενός δομημένου διαλόγου σε τέσσερις διαφορετικές θεματικές, τις οποίες έχετε επιλέξει και από τις οποίες ελπίζω και εύχομαι και θα προσπαθήσουμε και εμείς που συμμετέχουμε σε αυτές, ο καθένας σε μια διαφορετική ομάδα, να υπάρχουν συγκεκριμένα αποτελέσματα. Κλείνω με μια ευχή, όταν έρθει η ώρα και ελπίζω να έρθει σύντομα η ώρα, πολλοί από εσάς και πολλές από εσάς να είναι στη δική μας θέση και επομένως να διαχειρίζουν τα πράγματα του τόπου μας, να έχετε τη δύναμη, τη φαντασία και τη διάθεση να τα κάνετε πολύ καλύτερα από ό,τι τα έχουμε κάνει εμείς. Καλή συνέχεια. Σας καλωσορίσω σε αυτήν την ημερίδα. Έχουμε όλη την ημέρα να την περάσουμε μαζί. Έχουμε έρθει εδώ γιατί νομίζουμε ότι αυτή η πρωτοβουλία είναι ιδιαίτερα σημαντική και θα ήθελα να πω μπροστά στον Περιφερειάρχη, μπροστά στον Δήμαρχο, όλο το καλό που σκεφτόμαστε και έχουμε στο μυαλό μας όσον αφορά το κέντρο της Κομωτινής, το κέντρο γύρω από τα ερέκτα της Κομωτινής, το οποίο προείσατε η κυρία Στατσίδου, είναι για μας ένα μοντέλο όσον αφορά την διάχυση της πληροφορίας, της ευρωπαϊκής πληροφορίας στην περιφέρεια. Έχουμε 18 τέτοια κέντρα σε όλη την Ελλάδα, αλλά θέλω να υπογραμμίσω ότι το κέντρο στην Κομωτινή είναι για μας το καλύτερο κέντρο. Και γι' αυτό το λόγο θέλω να σας ευχαριστήσω και για την πρωτοβουλία που πήρατε μαζί με τις περιφερειακές αρχές, μαζί με το Δήμο, μαζί με το Πανεπιστήμιο, για τη διοργάνωση αυτής της ημερίδας. Αυτό το οποίο κάνουμε σαν αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα είναι ότι εκτός από τη βάση μας που είναι η Αθήνα, αναγκαία, έχουμε συνεπώς τις αντένες μας στις περιφέρειες και τα κέντρα Europe Direct, δηλαδή τα κέντρα ευρωπαϊκής πληροφόρησης, είναι κατά κάποιον τρόπο οι αντιπρόσωποι μας, οι εκπρόσωποι μας στην περιφέρεια, ούτως ώστε η πληροφόρηση η ευρωπαϊκή να φτάσει σε όλα τα μέρη της χώρας. Είναι μια πολύ σημαντική δουλειά και το κέντρο σας την κάνει με τον καλύτερο τρόπο. Τώρα, όσον αφορά τους νέους, ήρθα από την Αθήνα ακριβώς για να περάσω αυτό το μήνυμα ότι είστε πάρα πολύ σημαντικοί για μας και όταν λέω για μας, μιλάω σαν Έλληνας και σαν Ευρωπαίος. Ξέρω ότι οι δυσκολίες σας είναι πολλαπλάσιες σε σχέση με τις δυσκολίες που είχαμε εμείς στην ηλικία σας, γιατί βρισκόμαστε μέσα σε μια βαθιά κρίση, πιο βαθιά δεν έζησε η χώρα μας από το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Και θα έλεγα ένα από τα μεγάλα θύματα αυτής της κρίσης είναι οι νέοι. Και το λέω αυτό διότι η ανεργία των νέων είναι πάρα πολύ υψηλή.
Γι' αυτό το λόγο θέλουμε, ξεκινώντας από εσάς, να δώσουμε ένα μήνυμα ελπίδας, αλλά επίσης να σας ακούσουμε, να ακούσουμε τα προβλήματά σας, να ακούσουμε πώς και εμείς μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα για να γίνουμε καλύτεροι. Είναι πολύ σημαντικό, πέραν από την υπαλληλική σχέση που μπορεί να ψάξει ένας νέος που θέλει να διοριστεί σε μια ιδιωτική εταιρεία στο δημόσιο, πέραν από αυτό, σε μια χώρα η οποία έχει πρόβλημα οικονομικό, είναι να αναπτύξει μια επιχειρηματική δραστηριότητα. Θα μου πείτε, είναι δυνατόν αυτό σήμερα? Η απάντηση είναι ναι, είναι δυνατόν. Να έχετε τις καλές ιδέες, τις καινοτόμες ιδέες, και εμείς σαν Ευρωπαϊκή Ένωση θα σας βοηθήσουμε για να υλοποιήσετε αυτή την ιδέα. Συνεπώς, κατά τη διάρκεια της ημέρας θα κουβεντιάσουμε αυτό το θέμα. Εγώ θα είμαι σε ένα πάνελ το οποίο θα ασχοληθεί με την καινοτομία και με την επιχειρηματικότητα, ούτως ώστε με τρόπο πολύ πρακτικό να δούμε πώς μπορεί μια ιδέα, μια καλή ιδέα που έχει ένας νέος, δύο νέοι, τρεις νέοι, από το σχολείο ή από το πανεπιστήμιο ή και έξω από αυτά τα δύο μέρη, να μετατραπεί σε μια πραγματικά μια πρακτική ιδέα η οποία να δουλέψει και να λάβει υποστήριξη από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να λάβει υποστήριξη από τη χώρα μας, από την περιφέρεια, από το Δήμο, ούτως ώστε να προχωρήσει. Έχουμε ανάγκη να δημιουργήσουμε πλούτο στη χώρα μας. Το παλιό μοντέλο που είχαμε ήταν ότι δεν μας έφερε σε καμία διέξοδο. Είδαμε ότι ακριβώς βρεθήκαμε στον τοίχο. Δεν μπορούμε να είμαστε όλοι υπάλληλοι. Πρέπει να αναπτύξουμε δραστηριότητα, ούτως ώστε να υποφεληθούμε και εμείς, αλλά και η χώρα από τον πλούτο που θα δημιουργήσουμε, τις δουλειές που θα δημιουργήσουμε, ιδίως σε μια χώρα η οποία έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα και η περιφέρειά σας έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Συνεπώς, τελειώνοντας, γιατί μακρηγόρησα, ήθελα να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ μαζί μας, να ευχαριστήσω και πάλι εγώ για την πρόσκληση και θα τα πούμε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Βρισκόσαστε σε μια συγκυρία η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη. Εμείς στην ηλικία σας είχαμε ανοιχτούς ορίζοντες, τουλάχιστον έτσι θεωρούσαμε. Ζείτε σε έναν κόσμο εξαιρετικά ανταγωνιστικό, δύσκολο. Τα προβλήματα συσσωρεύονται όχι μόνο στην Ευρώπη αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Η ανταγωνιστικότητα της ευρωπαϊκής οικονομίας έχει μειωθεί και από εκεί ξεκινάνε όλα. Η ρευστότητα έχει μετατοπιστεί σε άλλα σημεία του πλανήτη. Και βέβαια δεν είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε χθες και δεν είναι κάτι για το οποίο φταίτε εσείς. Οι ευρωπαϊκές επιχειρήσεις είχαν ξεκινήσει ένα διαγωνισμό, αγώνα δρόμου, αν θέλετε, για να φύγουν και να μεταθέσουν κέντρα δραστηριοτήτων εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης από τη δεκαετία του 80. Εγώ το έζησα από τη δουλειά μου στις Βρυξέλλες. Αυτά πληρώνουμε σήμερα. Και όπως πληρώνουμε και άλλες επιλογές, όπου από όποια οπτική γωνία και το δει κανείς, σημασία έχει ότι το αποτέλεσμα είναι ότι η Ευρώπη που διασφάλισε ειρήνη, ευημερία, πραγματική ευημερία, ανθρώπινα δικαιώματα και σεβασμό της προσωπικότητας και ανάδειξη της ηθαγένειας της Ευρωπαϊκής, σήμερα είναι υποπίεση. Βεβαίως, η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση παραμένει σε σχέση με άλλα σημεία του πλανήτη ένας τόπος, ένας χώρος ακόμα ελκυστικός. Όμως η αφετηρία μας ήταν διαφορετική και θα έπρεπε να υπηρετήσουμε όλοι μας σαν ενεργοί πολίτες με μοιρασμένες τις ευθύνες, κυρίως η πολιτική σε επίπεδο ευρωπαϊκό, η εθνική πολιτική τάξη σε κάθε χώρα, αλλά και η ευρωπαϊκή πολιτική τάξη πρέπει να λάβουν θαραλές αποφάσεις, ειδικά σε αυτή τη συγκυρία, για να ανταποκριθούν στα αιτήματα των πολιτών, τα οποία είναι πολλά και δικαιολογημένα. Ξέρετε, όταν συζητάμε και θα έχουμε την ευκαιρία και σήμερα, εγώ έχω κάνει δύο διαπιστώσεις. Ο κόσμος και ιδιαίτερα οι νέοι άνθρωποι είναι θυμωμένοι. Και θα έλεγα ότι είναι δικαιολογημένα θυμωμένοι. Είστε δικαιολογημένα θυμωμένοι. Είστε δικαιολογημένα δυσαρεστημένοι. Ένα το κρατούμενο. Από την άλλη μεριά, πάλι δικαιολογημένα αναμένετε λύσεις, προτάσεις στα προβλήματα, απαντήσεις στις προκλήσεις από αυτούς απέναντι στους οποίους δικαιολογημένα είστε θυμωμένοι. Διότι αυτούς ψηφίζουμε και σε εθνικό και σε ευρωπαϊκό επίπεδο
για να πάρουν τις σωστές αποφάσεις. Αυτούς αναδεικνύουμε, καθένας από την πλευρά του ψηφίζει, υποστηρίζει όποια ιδεολογία, όποιον πολιτικό θέλει, αλλά ο στόχος είναι ένας. Αναδεικνύουμε την πολιτική τάξη στην Ευρώπη και σε εθνικό επίπεδο για να απαντηθούν προβλήματα, για να δοθούν λύσεις, για να υπάρξουν αποφάσεις που θα πάνε προς σωστή κατεύθυνση, για να πάμε καλύτερα, για να υπερβούμε τις δυσκολίες. Δεν μπορεί να συνεχιστεί το 60% της ανεργίας στις ηλικίες από 18 έως 30 ετών. Αυτό είναι κόλαφος για τον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Δεν μπορεί να πατήσει πάνω σε αυτή τη βάση και να συνεχιστεί η ευρωπαϊκή οικοδόμηση σε χώρες όπως η Ελλάδα και η Ισπανία με τέτοια ποσοστά ανεργίας, ιδιαίτερα στους νέους ανθρώπους. Πρέπει να δοθούν απαντήσεις, λύσεις. Εμείς είμαστε σε μια προσπάθεια διαλόγου με την νεολαία, αλλά ξέρετε κάτι, για να πουλήσεις ένα καλό προϊόν πρέπει να έχεις ένα καλό προϊόν. Η Ευρώπη είναι καλό προϊόν. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση έδωσε πράγματι 60 χρόνια ειρήνης, ευημερίας, ανθρωπίνων δικαιωμάτων, σεβασμού της προσωπικότητας του πολίτη. Δεν υπάρχουν όλα αυτά μαζί σε άλλες περιοχές του κόσμου. Είναι αλήθεια. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε ευτυχείς και ενθουσιασμένοι με αυτό που σημαίνει σήμερα. Γιατί η ευρωπαϊκή οικοδόμηση απειλείται. Δεν είναι στα καλύτερα της. Βλέπετε τι γίνεται. Βλέπετε ότι σε πολλές περιπτώσεις, ακόμα και στο θεσμό που έχω την τιμή να εκπροσωπώ σήμερα εδώ, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, υπάρχουν εκλεγμένοι αντιπρόσωποι, ευρωβουλευτές, από διάφορες χώρες και από διάφορες πολιτικές τάσεις, οι οποίοι καταφέρονται ανοιχτά κατά της ευρωπαϊκής οικοδόμησης. Κάποιος είπε στον πρώην πρόεδρό μου, τον Μάρτιν Σούλτς, είναι γνωστός στην Ελλάδα, τώρα κάνει πολιτική καριέρα στη Γερμανία. Μέσα στην Ολομέλεια, στο Στρασβούργο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, εσύ τα λες αυτά γιατί είσαι δημοκράτης. Εγώ δεν είμαι. Είναι αδιανόητες τις κουβέντες. Και ήταν αδιανόητες πριν από 10 χρόνια. Άρα κάτι συμβαίνει. Κάτι συμβαίνει στην κοινωνία. Κάτι συμβαίνει στην πολιτική. Αυτό το πράγμα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε συνολικά ως πολίτες. Δεν πρέπει να αφήσουμε να υπερισχύσουν απόψεις οι οποίες θεωρούν ότι η λύση των πάντων είναι κατεδάφιση. Αντιθέτως, πρέπει να βελτιωθεί το οικοδόμημα, πρέπει. Θα έλεγα σχηματικά ότι θα πρέπει να το ενισχύσουμε, να το ξαναστηρίξουμε με ανθεκτικά υλικά. Με πιο ανθεκτικά υλικά στις σημερινές προκλήσεις, όχι με κατεδάφιση. Αυτό δεν είναι λύση. Και ελπίζω ότι θα έχουμε μια παραγωγική συζήτηση. Μην φίδεστε κριτικής, να πείτε αυτό που θέλετε, να πείτε αυτό που σκέφτεστε. Δεν έχουμε όλες τις απαντήσεις. Εγώ νιώθω πιο πολύ κοντά σε εσάς, αν και σας περνάω κάποιες δεκαετίες, παρά κοντά σε κάποιους άλλους. Το κύριο Τρίκο, ο οποίος είναι πρόεδρος του Εθνικού Συμβουλίου Νέων, Ελλάδος, εσύ. Καλημέρα και από μένα. Ως επικεφαλής του Εθνικού Συμβουλίου Νεολαίας, καταρχήν θα ήθελα να συγχαρώ το Europe Direct Κομωτινής και όλους τους εθελοντές, γιατί αν κάποιοι ξέρουν από εθελοντισμό, είμαστε εμείς στο Εθνικό Συμβούλιο Νεολαίας, για την άψογη σημερινή διοργάνωση αυτής της ημερίδας. Και να ευχαριστήσω και προσωπικά και την κυρία Σαλτσίδου για αυτή την ωραία περιφερειακή συνάντηση που έχει στήσει με νέους ανθρώπους από όλη την περιφέρεια της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, οι οποίες περιφερειακές συναντήσεις, η αλήθεια, λείπουν από την ελληνική κοινωνία. Επιτέλους, θα ήθελα να ευχαριστήσω τόσο την περιφέρεια όσο και τον Δήμαρχο για την άριστη φιλοξενία τους. Εγώ, ως νέος άνθρωπος, ως νέος γιατρός, θα ήθελα να μείνω σε δύο σημεία. Στη μάχη που δίνει η γενιά μας, από χαμένη γενιά, όπως θέλουν πολλοί να την ονοματίζουν, να γίνει η γενιά της ευκαιρίας. Γιατί εγώ πιστεύω ότι η γενιά μας μπορεί να γίνει η γενιά της ευκαιρίας. Γιατί εγώ πιστεύω ότι οι νέοι επιστήμονες που φύγαν στο εξωτερικό, η συντριπτική πλειοψηφία τους, όπως δίνουν και οι έρευνες, δεν φύγαν από επιλογή. Φύγαν από ανάγκη. Και οι νέοι που μένουν στην Ελλάδα, παρότι που και για αυτούς η ανάγκη παραμένει, έχουν μεγαλύτερο συναισθηματικό και ουσιαστικό κίνητρο να παραμείνουν στη χώρα. Άρα, εμείς ταυτιζόμαστε με τον αγώνα αυτών των νέων. Και αυτόν τον αγώνα θέλουμε να αναδείξουμε. Και πώς μπορούμε να αναδείξουμε αυτόν τον αγώνα μέσα από τον θεσμικό ρόλο που έχει ο καθένας, πιέζοντας κάθε φορά τις αρμόδιες αρχές, τα αρμόδια όργανα με τα οποία ερχόμαστε σε συνεργασία για λύσεις. Έχω ακούσει πολλές φορές ανθρώπους να λένε ότι τα προβλήματα των νέων είναι 1, 2, 3. Δεν έχω ακούσει όμως ποτέ να προτείνουν στους νέους λύσεις που εμπορεύονται από τους νέους. Μαζεύονται κάποιοι άνθρωποι
μεσήλικες, πολλές φορές και υπερήλικες, σε ένα γραφείο και αποφασίζουν για τις πολιτικές λέει που θα εφαρμοστούν για τους νέους. Δεν το έχω δει σε άλλο ευρωπαϊκό κράτος και αν θέλετε διαψεύστε με, να πορεύονται πολιτικές για τους νέους έξω από τους νέους, μακριά από τους νέους. Εγώ είμαι θασιώτης μιας τακτικής, μιας πρακτικής, η οποία θα παίρνει λύσεις από τους ίδιους τους νέους, προτάσεις από τους ίδιους τους νέους που φέρνουν μέσα ρηξικέλευθο καινοτόμο χαρακτήρα και θα προσπαθεί να τις κάνει νομοσχέδια, νόμους του κράτους, να γίνονται νόμοι του κράτους, να τις κάνει κυβερνητικές πολιτικές. Μόνο με αυτόν τον τρόπο θα δώσουμε λύσεις στους νέους. Μόνο αν τους κάνουμε συμμέτοχους στην καθημερινότητά τους θα απαλύνουμε το πρόβλημα. Και μόνο έτσι θα ακούσουμε τους πραγματικούς λόγους για τους οποίους φεύγουν και θα προσπαθήσουμε να τους απαλύνουμε. Εμείς έχουμε μία δυνατότητα σήμερα από αυτή την περιφερειακή συνάντηση, την οποία θεωρώ πάρα πολύ γόνιμη, καθώς εγώ και οι συνεργάτες γυρίζουμε την Ελλάδα και αυτόν τον λόγο. Για να ακούμε τους νέους, οι οποίοι σε κάθε περιοχή έχουν διαφορετικούς προβληματισμούς και δίνουν διαφορετικές ιδέες για ανάπτυξη της τοπικής και της εθνικής οικονομίας. Εμείς οφείλουμε, εδώ έχουμε δύο ανθρώπους, τον κύριο Καρβούνη και τον κύριο Αντωνακόπουλο, με τους οποίους τα τελευταία δύο χρόνια εμείς, σαν Εθνικό Συμβούλιο Νεολαίας, έχουμε άριστη συνεργασία και έχουμε τρέξει πάνω από 15 εκδηλώσεις ανά την Ελλάδα. Οφείλουμε να πάρουμε τις συνιστώσεις απόψεις σας που θα πείτε εδώ σήμερα, τις συνιστώσεις λύσεις που μας δώσετε και να τις κάνουμε μια κατακλείδα, μια συνισταμένη, την οποία θα την πάρουμε από εδώ και μέσω της θεσμικής ιδιότητας που έχουμε θα την δώσουμε τόσο στα ευρωπαϊκά κέντρα εφαρμογής πολιτικών όσο και στα εθνικά κέντρα και θα επιβάλλουμε με όση δύναμη έχουμε αυτά πλέον να γίνουν πρακτικές. Γιατί είναι προβληματισμοί, γιατί είναι λύσεις που προέρχονται από εσάς και εμείς αυτές τις λύσεις πρέπει να τις επιβάλλουμε. Γιατί αν θέλουμε εν τέλει την χαμένη γενιά για μερικούς, να την κάνουμε γενιά της ευκαιρίας, πρέπει να ακούσουμε τη γενιά που μένει εδώ και παλεύει. Και κλείνοντας θα πω ότι τα προβλήματα της Αθήνας είναι πολύ διαφορετικά από τα προβλήματα που έχουν οι νέοι στην περιφέρεια. Γι' αυτό εμείς με κάθε ευκαιρία ερχόμαστε εδώ να ακούσουμε τους νέους. Και αυτή τη στιγμή κάποιοι άλλοι εθελοντές μας βρίσκονται στη Μάλτα, όπου έχουμε τη Μαλτέσικη Προεδρία. Και προσπαθούν εκεί να περάσουν τις ελληνικές θέσεις στο ευρωπαϊκό γεύνεσθε. Γιατί για μας μπορεί η νεανική ανεργία να είναι στο 60 και 65%, δυστυχώς όμως στην Ολλανδία δεν είναι. Και δεν είναι πρόβλημά τους η νεανική ανεργία. Και βάζουν άλλες θεματικές. Εμείς, σαν Εθνικό Συμβούλιο Νεολαίας, προσπαθούμε το δικό μας πρόβλημα να το κάνουμε πανευρωπαϊκό. Και νομίζω ότι το έχουμε καταφέρει σε έναν βαθμό. Επομένως, εγώ προσωπικά δεσμεύομαι ότι τόσο η Μαλτέζικη Προεδρία που είναι σήμερα εκπρόσωποι μας εκεί, όσο και τον επόμενο μήνα που ο Αντιπρόεδρος Εξωτερικών και άλλοι συνεργάτες μας θα είναι στο European Youth Forum, που είναι το ανώτερο όργανο που χαράσει πολιτικές νεολαίας στην Ευρώπη και δίνει ουσιαστικά τις πολιτικές οδηγίες για τους νέους στην Κομισιόν. Και είμαστε μόνιμο μέλος σε αυτή την επιτροπή. Θα καταθέσουμε τις προτάσεις που εμείς θα πάρουμε σήμερα από την Περιφερειακή Συνάντηση Νέων της Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, ούτως ώστε αυτές οι απόψεις, αυτές οι λύσεις με άλλες θεματικές από τους νέους από όλη την Ελλάδα να γίνουν και ψήφισμα του European Youth Forum. Με αυτή την υπόσχεση, έτσι κι αλλιώς, θα είμαστε μαζί και σε ορισμένα workshop. Να ξέρετε ότι θα είμαστε δίπλα σας να δίνουμε τη μάχη. Να δώσουμε τη μάχη από τους νέους για τους νέους. Καλή συνέχεια στην ημερίδα μας και σας ευχαριστώ όλους που είστε εδώ σήμερα. Το πρώτο βραβείο καλύτερης εικονικής επιχείρησης ανάμεσα σε 82 σχολεία στην Ελλάδα απέσπασαν οι μαθητές του Αριστοτελείου Κολεγίου Θεσσαλονίκης με την κοινωνική μαθητική επιχείρηση Watch Out. Οι μαθητές, με τη βοήθεια της καθηγήτριάς τους, Δαμαλή Μαρίας, δημιούργησαν μια καινοτόμα συσκευή η οποία τοποθετείται σε καπέλο ή σκούφο και επιτρέπει σε άτομα με προβλήματα όρασης να αποφεύγουν εμπόδια που βρίσκονται στο ύψος των ματιών. Περισσότερες πληροφορίες για τη διάκριση των μαθητών μας δίνει ο διευθυντής του Αριστοτελείου Κολεγίου Θεσσαλονίκης, κ. Χρήστος Γκροζ. Συγχαρητήρια καταρχήν για την επιλογή του ΣΤΑΡ Βόρειο Ελλάδος να βάλει μέσα στο πλαίσιο των δραστηριοτήτων του και εκπαιδευτικά νέα και συγχαρητήρια και στον κύριο Χαρακόπουλο ο οποίος είναι ένας εμπνευσμένος εκπαιδευτικός και επιλέγει προσεκτικά δράσεις μαθητικές και παιδαγωγικές και εκπαιδευτικές οι οποίες μπορούν να αποτελέσουν καλές πρακτικές για τους νέους της επαρχίας και όχι μόνο. Εμείς χαιρόμαστε ιδιαίτερα αυτήν την εβδομάδα στο σχολείο μας, καθώς τα παιδιά μας έχουν πετύχει μια ξεχωριστή διάκριση στο πλαίσιο το project νεανική επιχειρηματικότητα, μαθητική νεανική επιχειρηματικότητα, ένα project ευρωπαϊκό, το οποίο έχει πανελλήνια οργάνωση
και το οποίο συμμετείχαν περίπου 83 σχολεία από όλη την Ελλάδα. Περίπου 33 από την Βόρεια Ελλάδα και τα υπόλοιπα σχολεία, περίπου 55 σχολεία, αν δεν κάνω λάθος, από την περιοχή της Νοτιού Ελλάδας και της Αθήνας. Στην δραστηριότητα αυτή λοιπόν την ελληνική επιχειρηματικότητα το σχολείο μας κατάφερε να προτεύσει και να πάρει το βραβείο καλύτερης ιδέας για επιχειρηματική δραστηριότητα των παιδιών, τα οποία δημιούργησαν έναν αισθητήρα για τους μη βλέποντες, καθώς στη συνεργασία την οποία είχαμε με τον Πανελλήνιο Σύλλογο Τυφλών, εκεί διαπιστώσανε ότι ενώ έχουν ευχαίρει με το μπαστούνάκι τα παιδιά μη βλέποντες να εντοπίζουν επίγεια, θα έλεγα, εμπόδια, έχουν πρόβλημα να εντοπίζουν εμπόδια τα οποία βρίσκονται στο επίπεδο των ματιών, όπως στα περίπτερα συγκεκριμένα που μας είπαν πολλές φορές δημιουργούν πρόβλημα στους μη βλέποντες, όπως χαμηλά μπαλκόνια τα οποία παρουσιάζονται και όχι μόνο. Αυτό λοιπόν βοήθησε τα παιδιά να κάνουν ένα καπέλο με έναν αισθητήρα ο οποίος μπορεί να επεκταθεί μέχρι τα 4 μέτρα, μέχρι από τα 80 εκατοστά μέχρι 4 μέτρα και να δίνει με μία δόνηση την αντίληψη του εμποδίου. Οπότε ο μη βλέπων, εκτός από τον μπαστούνι, έχει και βοηθητικό οδηγό τον αισθητήρα αυτόν. Αυτό λοιπόν είναι το προϊόν αυτό. Δεν κυκλοφορεί στην αγορά το καπέλο αυτό. Θα πρέπει πάντοτε το προϊόν το οποίο επιλέγουν οι μαθητές να μην κυκλοφορεί στην αγορά, να είναι ευαίσθητο στα κοινωνικά δεδομένα, όπως την περίπτωση αυτή, να είναι καινοτόμο, να είναι new technology, γιατί ο αισθητήρας είναι νέες τεχνολογίες, να έχει οικολογική ευαισθησία που την έχει ούτως ή άλλως το καπέλο, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για πολλαπλές άλλες δραστηριότητες και όχι μόνο. Αλλά μέσα από τις δράσεις αυτές τα παιδιά ευαισθητοποιούνται στον επαγγελματικό προσανατολισμό, κάνουν τη σωστή επιλογή, παίζουν ρόλους. Ο κάθε μαθητής είναι τεταλμένος να υπηρετήσει μία συγκεκριμένη δράση στην εικονική επιχείρηση. Μπορεί να είναι υπεύθυνος marketing, υπεύθυνος management, υπεύθυνος διοίκησης, υπεύθυνος λογιστηρίου, υπεύθυνος μετοχολογίου κτλ. Και μέσα από τις δράσεις αυτές ως υπεύθυνοι στον τομέα παραγωγής, τις νέες τεχνολογίες, τη διαφήμιση κτλ., την προβολή της εταιρείας, που όλες οι δράσεις αυτές εκτελούνται και παρουσιάζονται σε μια κριτική επιτροπή που αποτελείται από στελέχη επιχειρήσεων, μπορεί να λειτουργήσει λοιπόν ευεργετικά στον επαγγελματικό προσανατολισμό. Όσο λέω το παράδειγμα του γιού μου, ο Πολύκαρπος, ο οποίος επέλεξε να σπουδάσει ηλεκτρονικά μέσα επικοινωνίας και social media. Γιατί στην αντίστοιχη εικονική επιχείρηση πριν 3 χρόνια που δημιουργήσανε το τμήμα του, ήταν υπεύθυνος marketing. Όσο και αν προσπάθησα να τον στρέψω τον τομέα της παιδαγωγικής, όχι, θέλω marketing, πατέρα. Γιατί είχε βιώσει αυτή την εμπειρία του υπευθύνου marketing της νεανικής επιχειρηματικότητας. Άρα λοιπόν, τέτοιες δράσεις πραγματικά είναι χρήσιμες για τα παιδιά και μάλιστα στην τελική επιλογή, η οποία θα γίνει στην Αθήνα μετά, αφού υποβάλλω το marketing plan και το business plan, θα επιλεγεί και ο εθνικός εκπρόσωπος στον ευρωπαϊκό και παγκόσμιο διαγωνισμό νεανικής επιχειρηματικότητας, καθώς η δράση αυτή δεν έχει μόνο πανελλήνια απήχηση, αλλά έχει και πανευρωπαϊκό και παγκόσμια απήχηση και λειτουργεί σε 132 χώρες ανά τον κόσμο. Για να τελειώσουμε με ένα τηλεοπτικό φροντιστηριακό μάθημα από την οικονομολόγο Βίκη Σημειονίδου. Αγαπητοί μαθητές, γεια σας. Είμαστε και σήμερα κοντά σας, έτσι ώστε να ολοκληρώσουμε την ύλη του δευτέρου κεφαλαίου. Ας δούμε λοιπόν το δεύτερο μέρος. Το δεύτερο μέρος έχει να κάνει με τη ζήτηση των αγαθών. Ας συνεχίσουμε λοιπόν την παρουσίασή μας. Η ελαστικότητα ζήτησης ως προς την τιμή.
εκφράζει τον βαθμό αντίδρασης ή ανταπόκρισης των καταναλωτών στις μεταβολές της τιμής όταν όλοι οι άλλοι παράγοντες παραμένουν σταθεροί. Το γνωστό ceteris paribus. Ο τύπος της είναι ο λόγος της ποσοστιαίας μεταβολής της ζητούμενης ποσότητας προς την ποσοστιαία μεταβολή της τιμής. Συνήθως χρησιμοποιούμε τον δεύτερο τύπο που προκύπτει, ΔΚ προς ΔΠ επί π προς Q. Την πρώτη μορφή του τύπου τη χρησιμοποιούμε συνήθως όταν σε μία άσκηση μας δίνονται ποσοστιαίες μεταβολές. Είναι πιο εύκολο να χρησιμοποιήσουμε εκείνη τη μορφή. Η τοξοειδής ελαστικότητα ζήτησης είναι ΔΚ προς ΔΠ επί ΠΑ συν ΠΒ προς ΚΑ συν ΚΒ. Η διαφορά λοιπόν είναι στο δεύτερο κλάσμα, όπου αθροίζουμε τις τιμές στον αριθμητή και τις ποσότητες αντίστοιχα στον παρονομαστή. Η ελαστικότητα ζήτησης τόξου είναι μια τιμή η οποία είναι μεταξύ των ελαστικοτήτων ζήτησης των άκρων του τόξου. Έτσι λοιπόν, κατά απόλυτη τιμή, η ελαστικότητα ζήτησης του τόξου ΑΒ είναι μικρότερη από αυτή της ελαστικότητας ζήτησης του σημείου Α και μεγαλύτερη από την ελαστικότητα ζήτησης του σημείου Β. Η ελαστικότητα ζήτησης ενός σημείου και η τοξοειδής ελαστικότητα είναι πάντα αρνητική αριθμή, λόγω του νόμου της ζήτησης. Η εισοδηματική ελαστικότητα ζήτησης έπειτα ή αλλιώς ελαστικότητα ζήτησης ως προς το εισόδημα εκφράζει την αντίδραση των καταναλωτών στη ζητούμενη ποσότητα όταν μεταβάλλεται το εισόδημα και ενώ η τιμή και όλοι οι άλλοι παράγοντες παραμένουν σταθεροί. Ceteris paribus και πάλι. Ο τύπος της είναι ο λόγος της ποσοστιαίας μεταβολής της ζητούμενης ποσότητας προς την ποσοστιαία μεταβολή του εισοδήματος. Και πάλι έχουμε τον τύπο που χρησιμοποιείται συνήθως, είναι το ΔΚ προς ΔΨ επί Ψ1 προς Q1. Να θυμηθούμε και πάλι λοιπόν, η τιμή της ελαστικότητας ζήτησης είναι πάντα αρνητική. Της τοξοειδούς ελαστικότητας επίσης πάντα αρνητική, λόγω του νόμου της ζήτησης. Εκφράζει δηλαδή την αρνητική σχέση μεταξύ τιμής και ζητούμενης ποσότητας. Ενώ η εισοδηματική ελαστικότητα μπορεί να είναι αρνητική ή και θετική. Όταν λοιπόν η εισοδηματική ελαστικότητα είναι ένας αρνητικός αριθμός, αναφερόμαστε σε ένα κατώτερο αγαθό. Ενώ όταν η ελαστικότητα εισοδήματος είναι ένας θετικός αριθμός, αναφερόμαστε σε ένα κανονικό αγαθό. Ο χαρακτηρισμός της ζήτησης. Όταν η απόλυτη τιμή της ελαστικότητας ζήτησης είναι μεγαλύτερη της μονάδας, η ζήτηση χαρακτηρίζεται ελαστική. Στην αντίθετη περίπτωση, όπου είναι μικρότερη της μονάδας, η ζήτηση χαρακτηρίζεται ανελαστική. Ενώ ακριβώς εκεί όπου κατά απόλυτη τιμή η ελαστικότητα ζήτησης είναι ίση με τη μονάδα, η ζήτηση χαρακτηρίζεται μοναδιαία. Η μία από τις δύο ακραίες περιπτώσεις ζήτησης είναι αυτή της πλήρως ανελαστικής, όπου η ελαστικότητα ζήτησης είναι μηδενική, και της πλήρως ελαστικής, όπου κατά απόλυτη τιμή η ελαστικότητα ζήτησης τίνει στο άπειρο. Πάμε να δούμε κατά μήκος μιας ευθείας καμπύλης ζήτησης ποια είναι τα σημεία όπου η ελαστικότητα παίρνει τις διάφορες τιμές. Έστω λοιπόν έχουμε μια ευθεία καμπύλη ζήτησης. Στα δύο άκρα έχουμε την τελείως ελαστική και την τελείως ανελαστική ζήτηση. Πάνω λοιπόν, εκεί ακριβώς όπου η καμπύλη ζήτησης τέμνει τον άξονα των τιμών, έχουμε την πλήρως ελαστική ζήτηση. Ενώ αντιθέτως, στο άλλο άκρο της καμπύλης ζήτησης, εκεί όπου η καμπύλη ζήτησης τέμνει τον άξονα των ποσοτήτων, έχουμε την πλήρως ανελαστική ζήτηση. Στη μέση ακριβώς της καμπύλης έχουμε την μοναδιαία ζήτηση. Από την μέση και κάτω έχουμε την ανελαστική ζήτηση. Στο διάστημα λοιπόν μεταξύ της πλήρως ανελαστικής και της μοναδιαίας ζήτησης βρίσκεται η ανελαστική ζήτηση. Ενώ από την μέση και πάνω, στο διάστημα μεταξύ μοναδιαίας και τελείως ελαστικής, έχουμε την ελαστική ζήτηση. Εδώ επίσης να αναφέρω ότι το σημείο όπου
Η ζήτηση είναι μοναδιαία, στη μέση δηλαδή μιας ευθείας καμπύλης ζήτησης, έχουμε και την μέγιστη συνολική δαπάνη των καταναλωτών. Πάμε να δούμε την ακραία περίπτωση της τελείως ελαστικής ζήτησης, η οποία απεικονίζεται με μια ευθεία καμπύλη ζήτησης, η οποία είναι κάθετη στον άξονα των τιμών. Φυσικά, η απόλυτη τιμή της ελαστικότητας είναι στο άπειρο. Η τιμή παραμένει πάντα σταθερή και αυτό που μεταβάλλεται είναι μόνο οι ποσότητες. Στην άλλη περίπτωση της τελείως ανελαστικής ζήτησης, η καμπύλη ζήτησης απεικονίζεται με μια ευθεία γραμμή η οποία είναι κάθετη στον άξονα των ποσοτήτων. Φυσικά η τιμή της ελαστικότητας ζήτησης είναι μηδενική. Σταθερή λοιπόν εδώ η ζητούμενη ποσότητα και αυτό που μεταβάλλεται είναι μόνο η τιμή. Μεταβολή στη ζητούμενη ποσότητα. Να δούμε πώς αυτή απεικονίζεται. Έστω και πάλι ότι έχουμε μια ευθεία καμπύλη ζήτησης. Το σημείο α, το οποίο αποτελείται από την τιμή 1 και την ποσότητα 1. Από τον νόμο της ζήτησης γνωρίζουμε ότι καθώς η τιμή μειώνεται, η ζητούμενη ποσότητα αυξάνεται. Πάμε να το απεικονίσουμε λοιπόν. Έχουμε μια τιμή P2, η οποία είναι μικρότερη από την τιμή P1. Συνεπώς, προκύπτει μια μεγαλύτερη ζητούμενη ποσότητα, η Q2. Και από το σημείο α μεταβαίνουμε στο σημείο β. Στην άλλη περίπτωση, αυτή δηλαδή όπου η τιμή αυξάνεται, έχουμε μια ζητούμενη ποσότητα η οποία θα μειώνεται βάσει του νόμου της ζήτησης και ισχύοντας το ceteris paribus φυσικά. Έτσι λοιπόν, αν έχουμε μια υψηλότερη τιμή της αρχικής P1, την P3 δηλαδή, έχουμε μια μικρότερη ποσότητα από την Q1 που είναι η Q3 και το σημείο γ. Διευκρινίζουμε και πάλι ότι η μετακίνηση της ζητούμενης ποσότητας λόγω μεταβολής της τιμής γίνεται επί της καμπύλης ζήτησης, πάνω στην ίδια την καμπύλη ζήτηση. Προς τα κάτω, αν μιλάμε για μείωση της τιμής, προς τα πάνω, αν μιλάμε για αύξηση της τιμής. Η μεταβολή στην ζήτηση. Έστω λοιπόν ότι έχουμε μια ευθεία καμπύλη ζήτησης, το σημείο α, και θέλουμε να δείξουμε την αύξηση στη ζήτηση. Αυτό συμβαίνει με μετακίνηση ολόκληρης της καμπύλης ζήτησης δεξιά. Έτσι λοιπόν, για την ίδια τιμή P1, έχω τώρα μια νέα, μεγαλύτερη ζητούμενη ποσότητα, Q2, και μεταβαίνω από το σημείο α στο σημείο β. Μετακινώ δεξιά ολόκληρη την καμπύλη ζήτησης. Πάμε να δείξουμε τώρα την μείωση της ζήτησης. Έστω και πάλι ότι μια ευθεία καμπύλη ζήτησης, το σημείο α, το αρχικό σημείο, η ζήτηση μειώνεται και αυτό απεικονίζεται με μετακίνηση της καμπύλης ζήτησης αριστερά. Έτσι λοιπόν προκύπτει μια νέα καμπύλη ζήτησης και το σημείο β, στο οποίο για την ίδια τιμή P1 ζητώ τώρα μικρότερη ποσότητα. Να διευκρινίσω εδώ ότι είτε πούμε ότι μειώθηκε η ζήτηση, είτε πούμε ότι στο ίδιο επίπεδο τιμών ζητείτε τώρα μικρότερη ζητούμενη ποσότητα, είναι το ίδιο. Αλλά θα ήταν λάθος αν πούμε ότι έχουμε μικρότερη ζητούμενη ποσότητα, έτσι απλά. Πρέπει λοιπόν να συμπληρώσουμε και το ότι στο ίδιο επίπεδο τιμών έχουμε μικρότερη ζητούμενη ποσότητα. Ή αλλιώς αναφέρουμε ότι μειώθηκε η ζήτηση. Πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα ταυτόχρονων μεταβολών της ζήτησης και της ζητούμενης ποσότητας. Έχουμε λοιπόν μια αρχική καμπύλη ζήτησης, έστω την ευθεία, το σημείο α. Θέλουμε να δείξουμε το παράδειγμα της αύξησης της ζήτησης και αύξησης της ζητούμενης ποσότητας. Αύξηση της ζήτησης, όπως είπαμε και πριν, απεικονίζεται με μετακίνηση της καμπύλης ζήτησης δεξιά. Οπότε στην ίδια τιμή έχουμε μεγαλύτερη ζητούμενη ποσότητα. Ενώ αύξηση στη ζητούμενη ποσότητα προκύπτει επειδή θα μειωθεί η τιμή. Έτσι λοιπόν από P1 σε P2 ζητείται πλέον μια μεγαλύτερη ποσότητα Q3. Μετακινούμαστε πάνω στην ίδια καμπύλη ζήτησης από το σημείο Β στο σημείο Γ. Έτσι λοιπόν από το σημείο α μεταβήκαμε στο σημείο β λόγω αύξησης
τη ζήτηση και από το σημείο Β στο σημείο Γ λόγω αύξησης στη ζητούμενη ποσότητα, το οποίο έχει προκύψει λόγω μείωσης της τιμής. Το επόμενο παράδειγμα θα απεικονίσουμε την αύξηση στην ζήτηση και μείωση στη ζητούμενη ποσότητα. Η αρχική καμπύλη μας λοιπόν και το αρχικό σημείο μας, α, είπαμε αυξάνεται η ζήτηση, μετακινείται ολόκληρη η καμπύλη ζήτησης δεξιά και έτσι από το σημείο α είμαστε στο σημείο β. Μειώνεται η ζητούμενη ποσότητα βάσει του νόμου της ζήτησης λόγω αύξησης της τιμής. Οπότε, έχουμε μια τιμή P2 η οποία είναι υψηλότερη της P1, οπότε έχουμε και μικρότερη ζητούμενη ποσότητα. Μετακινούμαστε πάνω στην ίδια καμπύλη ζήτησης από το σημείο Β στο σημείο Γ. Το επόμενο παράδειγμα θα απεικονίσουμε μείωση στην ζήτηση, αύξηση στη ζητούμενη ποσότητα. Μείωση στη ζήτηση σημαίνει μετακίνηση της καμπύλης ζήτησης αριστερά. Από το α λοιπόν στο σημείο β. Και αύξηση στη ζητούμενη ποσότητα προκύπτει λόγω μείωσης της τιμής. Οπότε μετακινούμαστε από το σημείο β στο σημείο γ. Δύο μεταβολές. Και το τελευταίο παράδειγμα είναι αυτό της μείωσης στη ζήτηση και μείωση στη ζητούμενη ποσότητα. Και πάλι μείωση στη ζήτηση, μετακίνηση της καμπύλης ζήτησης αριστερά στο σημείο Β, μείωση στη ζητούμενη ποσότητα λόγω αύξησης της τιμής και μετακίνηση από το σημείο Β στο σημείο Γ. Τόση ώρα αναφερόμαστε σε μεταβολές στη ζήτηση και στη ζητούμενη ποσότητα. Ας θυμηθούμε καλύτερα ποιοι είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν την ζητούμενη ποσότητα και ποιοι είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν τη ζήτηση. Τη ζητούμενη ποσότητα λοιπόν την επηρεάζει μόνο η τιμή. Ενώ τη ζήτηση την επηρεάζουν οι προτιμήσεις των καταναλωτών, το εισόδημά τους, οι τιμές των άλλων αγαθών, οι προσδοκίες και προβλέψεις για την μελλοντική εξέλιξη των τιμών και του εισοδήματος και τέλος ο αριθμός των καταναλωτών. Να υπενθυμίσω και πάλι ότι ο αριθμός των καταναλωτών επηρεάζει μόνο την αγοραία καμπύλη ζήτησης και όχι την ατομική. Ολοκληρώσαμε και σήμερα, αγαπητοί μαθητές, την παρουσίασή μας. Σήμερα κλείσαμε το δεύτερο κεφάλαιο και την επόμενη φορά θα κάνουμε την εισαγωγή στο τρίτο κεφάλαιο. Ελπίζουμε να σας βοηθήσαμε. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό απόγευμα. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.